Είμαι η Πέπα το γουρουνάκι. Αυτός είναι ο μικρός μου αδερφός ο Τζόρτζ. Αυτή είναι η μαμά η Πρίτσα. Και αυτός είναι ο μπαμπάς γουρουνάκης. Μια χρηστή οικογένεια. Πέπα το γουρουνάκι. Κολύμπης είμαι. Η Πέπα, ο Τζόρτζ και ο έτοιμος ο μπαμπάς ο γουρουνάκης. Έτοιμη η μαμά γουρουνίτσα. Έτοιμη και η Πέπα. Μια χρηστή Πέπα. Άντε ρε ηλίθιοι, όλους σαν να περιμένουμε. Δεν θα μας χαλάσει το κουμπάνι. Έτοιμος και Τζόρτζ. Πέπα, τα μπρατσάκια σου. Είσαι υπέροχος, Τζόρτζ. Να μου το ευθύξω και εμένα, παπά. Έτοιμη για κολύμπηση. Για βάλτε ένα πόδι σου, ρε βλάκα. Για βάλτε άλλο πόδι σου, ρε Χριστέ. Μήπως θα βάλει και τα δύο πόδια, βλάκας. Ωραία, μια χαρά. Φτάνει με το πιτσίρικμα, ρε Χριστέ Τζόρτζ. Άντε μια σας προς τα νεύρα. Όχου. Να η πιο ηλίθια οικογένεια όλου του κόσμου. Τα κουνέλια. Γεια σου Ρεβέκα. Κοίτα εγώ βέβαια πόσο καλά ξέρω να κολυμπάω. Εσύ δεν ξέρεις καθόλου. Άντε πάρ' τη σανίδα σου. Ωραία, πάντε να κολυμπήσετε μαζί. Πάρε και εσύ τη δικιά σου, Τζόρτζ. Πολύ πιτσιλικτό έπεσε σήμερα. Μη πιτσιλάτε και εμένα. Μη με πιτσιλάς. Εγώ θα φτάσω πρώτη. Να δείτε. Ωραία. Έφτασα πρώτη. Νίκησα. Ποιος άχρηστος πετάει. Σταμάτα να πετάς, Ρίτσαρντ. Καλά να πάθει άχρηστος. Ναι. Έπαιζε το πεστιστηράκι μας. Ας πάει κάποιος να το πάρει. Εγώ δεν φτάνω να κολυμπήσω εκεί πέρα. Και εγώ δεν φτάνω. Ούτε εγώ φτάνω. Ούτε εδώ. Θα πάω εγώ που είμαι πιο άχρηστος στο κολυμπή. Μαμά, κράτα τα ηλίθια γελιά μου. Το πήρδα, ορίστε. Πολύ ωραία. Είμαι ο καλύτερος. Μα τι γίνεται, βρέχει εδώ πέρα. Πολύ άχρηστα τα μωρά. Τίποτα δεν καταλαβαίνουν. Άντε πάμε να κολυμπήσουμε τώρα. Άντε να φύγουμε σπίτι, λέω χωρά άχρηστη Πέπα όταν θα δεις δικά σου. Φεύγουμε. Ωραία, ας πάμε σπίτι ρε παιδιά όμως. Δεν κουραστήκατε εδώ πέρα να κολυμπάτε όλη τη μέρα. Είστε και πολύ άχρηστα γουρουνάκια. Καλά λέει ο μπαμπάς γουρουνάκης ρε. Καλά είπε. Δεν πεινάω ούτε εγώ. Ορίστε. Κοίταξε την καλύτερη βουτιά όλου του κόσμου. Ούνα. Κοίταξε τώρα. 1, 2. Όχι, είμαι πολύ χοντρός, θα πάω στην άλλη. 1, 2, 3. Να ξέρετε, άμα φάμε θα πνιγούμε. Δεν μας πιτσιλήξει ο μπαμπάς. Έχω έναν τρόπο για να τεινάζομαι. Κοιτάξτε όλοι άκρη. Ευχαριστώ Πέπα, έχω άλλο τρόπο να ξετεινάζουμε. Δεν σου είπα ρε άχρηστη. Μας έκανα όλους λούτσα. Μας έκανες λούτσα ρε άχρηστε. Δεν πειράζει ρε άχρηστη, ποιος έκανα λούτσα. Συμμετείχανε η Ιωάννα Παχίδο, Βασίλης Γατέλας, η Ελένη Κουμπλιά, η Μαρία και ο Γιαννόγλου Δημήτριος. Σας χαιρετάμε και η μουσική την έβαλε ο DJ μας, ο Γιώργος Γατέλας. Γεια σας από το Peppa the Pig.